Την 1η Οκτωβρίου, προσέχετε αυτό το Σαββατοκύριακο ανατροπές που θα μπορούσαν να γίνουν, ενώ από την ερχόμενη εβδομάδα τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Για τους Σκορπιούς η συναισθηματική σας ζωή φαίνεται να είναι πάρα πολύ καλή. Αν προγραμματίζετε ένα ταξίδι μέσα στο Σαββατοκύριακο ή κάποια εμποδιάκια θα έχετε ή κάποιες αναβολές θα έχετε, ένα θέμα που έχει σχέση με τα οικονομικά άλλων εφορίες, δάνεια, ασφάλειες, προσέχετε μήπως είναι απατηλό, μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος, μήπως μπορείτε να το παρακάμψετε, ενώ αν είστε γεννημένοι τις τελευταίες μέρες, τα πράγματα είναι πάρα πολύ καλά. Διάγεται μία γόνιμη περίοδο, μία ερωτική περίοδο και ένα οικονομικό θέμα που έχει σχέση με άλλους θα ρυθμιστεί. Οι τοξότες μας του Νοέμβρη, κάνετε κάποια λάθη, ξαπατήσεις, λάθη, δεν ξέρω τι γίνεται με τα... Επίσης και με το υγρό στοιχείο, πολύ μπορεί να έχετε και βλάβες με τα υδραυλικά σας, τέλος πάντων. Υπάρχει μια ένταση μόνο για εσάς του Νοεμβρίου. Οι υπόλοιποι είστε σε μια πάρα πολύ καλή φάση. Αλλιώς ξεκινάνε τα συναισθηματικά σας και αλλιώς πολύ καλύτερα θα τελειώσουν. Για ένα θέμα όμως οικονομικό, που να έχει σχέση ή με αγαπημένα πρόσωπα ή με παιδιά, μπορεί να σας φέρει σε μία διαφωνία. Ή να έχετε μεγάλη έννοια, αν έχετε παιδιά και είναι και άνεργα και δεν έχουν, για ένα οικονομικό θέμα με νεαρά πρόσωπα ενδεχομένως να φροντιστείτε. Οι εγώ καιροί μας, που είναι γεννημένοι γύρω στη 1η Ιανουαρίου, ενδεχομένως να έχετε μία διαφωνία μέσα σε αυτό το Σαββατοκύριακο ή μία έννοια μεγάλη, είτε για νεαρά πρόσωπα είτε για πρόσωπα του σπιτιού σας. Κατά τα άλλα όμως, στον χώρο της εργασίας θα μπορούσατε να μεγαλουργήσετε αυτό τον καιρό, εάν προσέχετε και δεν δημιουργείτε κάποιες εντάσεις. Η συναισθηματική σας ζωή, αν είστε γεννημένοι 20... Κάτσε να το βρω. 25. 23, 24, 25 Δεκεμβρίου. Νομίζω ότι θα είστε σε μια πάρα πάρα πολύ καλή φάση συναισθηματική αυτές τις μέρες. Υδροχόοι μου, εξακολουθείτε να είστε πάρα πολύ καλά, εκτός από εκείνα τα οικονομικά. Πρόσωπα του περιβάλλοντός σας μάλλον σας βάζουν να κάνετε κάποια έξοδα και αυτό σας φορτίζει. Είστε σε φάση μεγάλης τύχης αν είστε γεννημένοι τελευταίες μέρες, ενώ στο χώρο της δουλειάς τα πράγματα είναι αντιφατικά. Από τη μία έρχονται προσφορές και από την άλλη είτε για ένα οικονομικό θέμα μπορεί να διαφωνήσετε. Αφήστε το για την άλλη εβδομάδα το οικονομικό. Ουσιαστικά όμως τα πράγματα θα είναι ιδιαίτερα καλά. Θέλουμε το αφήστε το για την άλλη εβδομάδα, σε όλους το ίδιο. Σας το συστήνουμε ανεπιφύλακτα, Λίτσα μου, ξέρεις. Αφήστε το για την επόμενη εβδομάδα. Αφήστε το για την επόμενη εβδομάδα, δεν ξέρεις τι γίνεται τώρα μέχρι την άλλη εβδομάδα. Μάστε τώρα, Παρασκευή, Σαββατοκύριακο, πες να... Καλά λέει η Αντιγόνη, δεν θες να μας το πεις κατά μου, δηλαδή. Αφού δεν έχετε, αφήστε το για την επόμενη εβδομάδα, βρε άδερφε. Μπορεί να πεις κανένα λαχείο που ξέρει. Και τα ψαράκια μας τα οποία θα ασχοληθούν με τα συναισθηματικά. Πολύ πολύ γοητεία βλέπω για σας που είστε γεννημένοι 19-20 Φεβρουαρίου. Με τα παιδιά ένα οικονομικό θέμα. Αφήστε το για την άλλη εβδομάδα. ενώ αν είστε προς το τέλος Φεβρουαρίου, προσέξτε μην κάνετε κάποια λάθη ή κάποιες υπερβολές. Μία παράληψη σου βρήκα και πού το τι, να την πεις, ναι. Πού είναι ο Καρόνης, ρε παιδί μου? Αλήθεια, εκείνος ο... Όχι, πού βρίσκεται αυτό το μαγαζί? Ελαιών 54 στο Ήλιον. Ελαιών 54 στο Ήλιον. Γιατί εκείνος τι θες, δηλαδή. Ορίζω... Κάνει και μπαζάρ τώρα αυτές τις μέρες και ωραία. Έχει πολύ πολύ χαμηλές τιμές. Εκείνος ορίζω τέτοιος. Θες το ρίζο παρασκευαστή, ε? Ρίζο παρασκευαστή. Σ' αρέσει ρίζο παρασκευαστή. Ναι. Τώρα, ξέρεις, είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Δηλαδή, ούτως ή άλλως τώρα έχουμε κινεζοποιηθεί, οπότε αρχίζουμε να τρώμε και ρύζι. Αφήνουμε και το ψωμί, το ρύζι ίσως είναι φτηνότερο. Λοιπόν, ρίζο παρασκευαστής, κυρίες και κύριοι, είναι δεξιά όπως βλέπετε. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία συσκευή. Φτιάχνεται μέχρι 20 κούπες ρύζι σου, φτιάχνεται σε χρόνο. Ναι, αριστερά είναι για λαχανικά, κόπτης λαχανικών.